πολύ άσχημη κατάσταση, ακριβώς γιατί πήραν διάφορα φάρμακα με τα οποία ουσιαστικά μπέρδεψαν την κλινική εικόνα και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μην μπορεί να βοηθηθούν. Και όταν έρχονται σε εμάς, όχι να είναι αργά, αλλά να σημαίνει ότι θα ταλαιπωρηθούν αρκετά περισσότερο. Κάτι που ήταν πιο απλό να θεραπευτεί πιο μπροστά, γίνεται πιο περίπλοκο. Βεβαίως. Ας πάρουμε για παράδειγμα μια γαστρεντερίτιδα. Οι γαστρεντερίτιδες, ας πούμε, στην πληθώρα τους είναι ιογενείς ή οφείλονται σε κάποια τοξίνη. Μέσα σε 2 έως 3-24 ώρα υφίενται αφ' αυτών και δεν χρειάζεται καμία θεραπευτική προσέγγιση. Ίσως μόνο κάποια συμπληρωματική θεραπεία με βιταμίνες, με χορήγηση υγρών και ηλεκτρολιτών ώστε να μην αφυδατωθεί ο ασθενής και ίσως κάποια χορήγηση φαρμάκων προσδροφητικών για να μαζέψουν όλα αυτά τα υγρά ώστε να μην γίνονται διάρρειες. Είναι κοινή τακτική πάρα πολλών φαρμακοποιών και παλιών γιατρών, οι οποίοι δίνανε κάποια φάρμακα κατασταλτικά της κινητικότητας, παρέλυαν το έντερο και έτσι σε περίπτωση που ο ασθενής είχε κάποιο μικρόβιο ή κάποια τοξίνη μέσα στο έντερό του, παραλύοντας το έντερο, αυτή έμενε περισσότερο διάστημα μέσα και έκανε μεγαλύτερη ζημιά. Και φτάναμε να έχουν οι άρρωστοι συμπτώματα για 10 και 15 μέρες και να νοσηλεύονται πολλές φορές και στο νοσοκομείο και στις κλινικές μας. Δηλαδή, προτίμησαν την εύκολη λύση, τη γρήγορη αντιμετώπιση ενός φαινομένου, αλλά που μακροπρόθεσμα οδηγούσε σε χειρότερη κατάσταση. Βεβαίως. Πόσες φορές δεν πάμε, ας πούμε, στο φαρμακείο και λέμε: έχω ξυνήλες, δώσε μου κάτι. Και παίρνουμε αυτά τα αντιόξινα. Η προσέγγιση των αντιόξινων είναι σωστή. Και από το φαρμακοποιό και από τον γιατρό. Όμως είναι μια φαρμακευτική αγωγή η οποία δεν είναι θεραπευτική. Είναι συμπτωματική. Είναι συμπτωματική ακριβώς. Είναι μόνο για να θεραπεύσει το σύμπτωμα και από κάτω μπορεί να υποκρύπτει άλλα σοβαρά προβλήματα. Συνεπώς, εμείς πρέπει να είμαστε πολύ επιφυλακτικοί στο να χορηγούμε εύκολα αγωγές και από τηλεφώνου. Γιατί, ας μην ξεχνούμε, Νίκο, με την οικονομική κατάσταση έχουμε στραφεί πάρα πολύ στην τηλεφωνική ιατρική. Ο κόσμος παίρνει τηλέφωνο και λέει: γιατρέ, θέλω μια βοήθεια, και προσπαθεί να σου παρουσιάσει ένα ιατρικό ιστορικό από το τηλέφωνο. Και εσύ πρέπει να αναλάβεις την ευθύνη να δώσεις θεραπεία. Εγώ αυτό είναι κάτι που το αποφεύγω. Αυτό είναι λίγο δύσκολο κιόλας να το πω. Είναι δύσκολο. Η αλήθεια είναι ότι πολλοί το κάνουν και ο άρρωστος γίνεται πραγματικά επιτακτικός στο να πάρει μια απάντηση. Σου λέει: θα έρθω, αλλά πονάει το στομάχι μου, πες μου κάτι να πάρω μέχρι να έρθω. Λοιπόν, αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος, γιατί αν δώσεις μια αγωγή από το τηλέφωνο, χωρίς να έχεις δει τον άρρωστο, χωρίς να τον έχεις εξετάσει, χωρίς να έχεις πάρει ένα καλό ιστορικό, είναι σίγουρο ότι θα κάνεις κάποιο λάθος. Μαθηματικά σίγουρο. Μπορεί όχι την πρώτη φορά, τη δεύτερη σίγουρο. Κάποια στιγμή σίγουρα θα το κάνεις. Δεν μπορεί να είσαι πάντα τυχερός. Δυστυχώς είναι αυτό που λες και εσύ, ότι οι καταστάσεις είναι πιο ιδιαίτερες πλέον. Έτσι, βέβαια. Γενικά, σε τι συχνότητα θα συνιστούσε να γίνεται μια γαστροσκόπηση? Δηλαδή, είναι καλό να γίνεται προληπτικά όπως η κολονοσκόπηση, ή πρέπει να γίνεται μόνο αν υπάρχουν κάποια συμπτώματα? Νίκο, εγώ θα έλεγα ότι αν υπάρχουν συμπτώματα θα πρέπει να γίνεται κάποιος έλεγχος. Ειδικά για το ανώτερο πεπτικό, λέμε ότι όταν υπάρχουν αυτά τα συμπτώματα της δυσπεψίας ή της παλινδρόμησης, της γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης, που είναι η νόσος ουσιαστικά του παρόντος και του μέλλοντος, όταν ο άρρωστος έχει συμπτώματα και πλησιάζει σε μια ηλικία που είναι κοντά στα 40-45, καλό είναι να κάνει μια ενδοσκόπηση. Είναι η λεγόμενη ενδοσκόπηση αναφοράς. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα με την ενδοσκόπηση αναφοράς να ξέρουμε πώς είναι ο άρρωστος σήμερα, για να μπορούμε να έχουμε μια σύγκριση, μια συγκριτική εικόνα για το πώς θα είναι μετά από 5, 10, 15 χρόνια. Και ας μην ξεχνούμε ότι υπάρχουν παθήσεις οι οποίες είναι βοβές. Δεν περιμένουμε δηλαδή μεγάλα ενδοσκοπικά ευρήματα. Στις ενδοσκοπήσεις που κάνουμε εμείς, ουσιαστικά η μεγαλύτερη πλειοψηφία των αρρώστων έχει, ας πούμε, για τη μεν γαστροσκόπηση μια μικρή γαστρίτιδα και μια μικρή γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση και όχι κάτι σοβαρό. Όχι δηλαδή έλκη, όχι μεγάλες πληγές, όχι πολύποδες, όχι όγκους, όχι κακοήθειες, τέτοια πράγματα. Τα βλέπουμε όλο ένα και λιγότερο όταν γίνεται η πρόληψη. Γιατί προλαμβάνω σημαίνει δεν αφήνω μια κατάσταση να εξελιχθεί. Επιπλέον, υπάρχουν παθήσεις, όπως είναι οι παθήσεις του πεπτικού σωλήνα, του κατώτερου πεπτικού σωλήνα, του παχαίου σεντέρου, στις οποίες η διενέργεια μιας προληπτικής κολονοσκόπησης είναι επιτακτική μετά τα 45. Και γιατί γίνεται αυτό? Γιατί είναι μαθηματικά σίγουρο ότι στην πορεία του ανθρώπου κάποια στιγμή θα εμφανιστούν κάποια συμπτώματα που εγείρουν την ανάγκη να γίνει η κολοσκόπηση. Έχει λοιπόν σημασία για μας να ξέρουμε πώς ήταν κάποιος στα 45 του, στα 50 και πώς είναι αργότερα. Τα βιβλία γράφουν ότι, τουλάχιστον για χώρες που τα συστήματα υγείας χρεώνουν πολύ ακριβά τους ενδοσκοπικούς ελέγχους, ότι μια πλήρης κολοσκόπηση καλό είναι να γίνεται ανά 5 έως 10 χρόνια. Ας πούμε στην Αμερική συστήνουν ανά 10 χρόνια. Γιατί το κόστος είναι πάρα πολύ μεγάλο. Είναι δεκαπλάσιο από όσο είμαστε εδώ στην Ελλάδα. Τόσο μεγάλη διαφορά. Τόσο μεγάλη διαφορά. Και επίσης η λήψη των βιοψιών, της ιστολογικής εξέτασης αυτών των ιστοτεμαχίων που παίρνουμε, επίσης είναι δεκαπλάσια, ίσως και πολλαπλάσια από 10 φορές. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι εμείς όταν κάνουμε ένα ενδοσκοπικό έλεγχο, πάντα λαμβάνουμε υπόψη και το κόστος. Δεν ζούμε στο διάστημα, ζούμε στην Ελλάδα του σήμερα.
Ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν οικονομικά προβλήματα, μεγάλα οικονομικά προβλήματα. Ο κόσμος είναι χωρίς δουλειές, υπάρχει ανεργία, υπάρχει ακρίβεια. Εμείς δεν είμαστε αυτοί που ζούμε πριν από 5 χρόνια, που υπήρχε μια έστω φαινομενική ευμάρεια. Ζούμε στο σήμερα. Προσπαθούμε λοιπόν να εξηγήσουμε στον άρρωστο ότι ο προληπτικός έλεγχος πρέπει να έχει χαμηλό κόστος. Γίνεται λοιπόν με χαμηλό κόστος από εξειδικευμένους ανθρώπους, εξειδικευμένους επιστήμονες, οι οποίοι έχουν φάει τα χρόνια τους στα θρανία και ναι, πρέπει να αμοιφθούν γι' αυτό, αλλά σε λογική τιμή. Έτσι. Αυτό είναι πάντα πολύ σημαντικό. Από εκεί και πέρα, ό,τι εξέταση και να κάνουμε, θα πρέπει να γίνει τηρώντας κάποιους κανόνες. Αυτοί είναι οι κανόνες ασφάλειας, οι κανόνες υγιεινής, οι κανόνες της ιατρικής, τους οποίους κανείς δεν μπορεί να αναιρέσει. Όποιο και αν είναι το κόστος. Είτε δηλαδή μια ενδοσκόπηση κάνει 1 ευρώ, είτε κάνει 1000 ευρώ. Υπάρχουν κάποια στάνταρ τα οποία έχουν τεθεί από τη Διεθνή Γαστρολογική Εταιρεία και την Ελληνική Γαστρολογική Εταιρεία, τα οποία εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να τα ακολουθήσουμε. Και άρα αυτό κάνουμε. Μια γαστροσκόπηση πώς ακριβώς γίνεται? Γιατί οι περισσότεροι δεν μπορούν να το καταλάβουν ακριβώς πώς. Ναι. Η γαστροσκόπηση, καταρχάς, Νίκο, δεν έχει σχέση με τη γαστροσκόπηση που γινόταν παλιά. Η εξέλιξη της τεχνολογίας έχει σαν αποτέλεσμα τα όργανα τα οποία βγαίνουν κάθε φορά να είναι ολοένα πιο λεπτά, πιο σύγχρονα, πιο εύκολα στο χειρισμό τους και πιο ανεκτά κατά τη διάρκεια της εξέτασης. Η δωδεκαδακτυλοσκόπηση λοιπόν είναι ουσιαστικά μια εξέταση η οποία γίνεται με την είσοδο ενός πολύ μικρού ενδοσκοπίου, το οποίο είναι, ας το πούμε, έχει διάμετρο λίγο μεγαλύτερη από ένα στυλό διαρκείας και το οποίο διαθέτει τέτοια τεχνολογία ώστε εμείς διαμέσου των καναλιών του και μέσω των οπτικών ινών που περνάνε να μπορούμε να έχουμε άμεση οπτική όραση του βλενογόνου του στομάχου. Είναι ουσιαστικά σαν να βλέπουμε με το μάτι μας μέσα στο στομάχι. Αυτό το σήμα μεταφράζεται ουσιαστικά σε μια εικόνα την οποία μπορούμε να βιντεοενδοσκοπήσουμε και να την έχουμε κρατημένη στο αρχείο μας και επίσης να πάρουμε φωτογραφίες. Και αυτό που λες το αρχείο αναφοράς. Είναι το αρχείο αναφοράς, είναι η βάση αναφοράς. Εμείς δίνουμε στον άρρωστό μας μια σειρά από φωτογραφίες, πολλές φορές και τα βίντεο CD, ώστε να τα έχει, ώστε σε περίπτωση που χρειαστεί να ξανακάνει κάποιον έλεγχο, να έχει τη βάση αναφοράς, να ξέρει το τι γίνεται. Μέσα από τα κανάλια που έχει αυτό το πολύ λεπτό όργανο, εμείς μπορούμε να διοχετεύσουμε αέρα και νερό, ώστε να μπορέσουμε να διατείνουμε το στομάχι για να το παρατηρήσουμε πολύ καλύτερα τις διάφορες πτυχές του και να δούμε αν υπάρχει κάποια παθολογική κατάσταση. Και επίσης μπορούμε με μια ειδική λαβίδα να πάρουμε ιστοτεμάχια, στα οποία μπορούμε να ανιχνεύσουμε αν υπάρχει κάποια ιστοπαθολογική κατάσταση ή υπάρχει αυτή η λίμωξη από το υλικοβακτηρίδιο του πυλωρού. Αυτό το μικρόβιο για το οποίο γίνεται πολλής λόγος τα τελευταία χρόνια, το οποίο είναι υπεύθυνο για τη χρόνια γαστρίτιδα και τα έλκη του στομάχου. Αυτό γίνεται με αναισθησία ή δεν χρειάζεται να γίνει, ή με απλώς κάποια χορήγηση ρημιστικού? Θα σου πω, Νίκο, εγώ 20 χρόνια περίπου που ενδοσκοπώ, έχω ξεκινήσει να ενδοσκοπώ χωρίς να υπάρχει καμία καταστολή και έχουμε φτάσει τώρα να ενδοσκοπούμε με ενισχυμένη καταστολή, η οποία πετυχαίνει την εξέταση να γίνεται άριστα ανεκτή και ο ασθενής να μην καταλαβαίνει τίποτα. Πραγματικά οι περισσότεροι που είναι και αρκετά αγχώδεις ουσιαστικά λένε: γιατροί, έκλεισα τα μάτια μου και όταν τα άνοιξα είχαμε τελειώσει, γιατί χάνεται λίγο η αίσθηση του χρόνου. Και άλλωστε είναι μια διαδικασία η οποία δεν κρατάει πάνω από 10 λεπτά. 10 λεπτά έως 1 τέταρτο κρατάει μια ενδοσκόπηση, περίπου το διπλό χρόνο κρατάει μια εκολοσκόπηση. Μπορεί να γίνει με τη χορήγηση καταστολής είτε από εμάς τους γαστροεντερολόγους, είτε πιο εξειδικευμένης καταστολής από αναισθησιολόγους. Βέβαια, η χορήγηση της καταστολής από αναισθησιολόγους γίνεται από εξειδικευμένα άτομα που έχουν τους τίτλους της ειδικότητας και είναι εκπαιδευμένοι πάνω στο συγκεκριμένο τομέα. Δηλαδή, παλιά το κάνει και χωρίς αναισθησία αυτό το. Βεβαίως, και αν θέλεις να σου πω, εγώ επειδή το έχω κάνει και χωρίς αναισθησία, ναι. Ένας από τους συνεργάτες μου, ο Γιάννης Ομόσχος, που είναι από τους εξαιρετικούς γαστροεντερολόγους της ομάδας μας και συνεργαζόμαστε μαζί πολλά χρόνια, λοιπόν, με έχει ενδοσκοπήσει και με τους δύο τρόπους. Λοιπόν, μπορώ να σου πω ότι εάν έχεις επίγνωση του τι θα γίνει και ξέρεις περίπου. Ακριβώς, είναι άριστα ανοιχτή η εξέταση. Έχεις μια πολύ μικρή αίσθηση αναγούλα στην αρχή, αλλά μετά είναι άριστα ανοιχτή. Ναι. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι την τελευταία φορά που έγινε ο ενδοσκοπικός έλεγχος με τη βοήθεια αναισθησιολόγου ήταν μια τόσο ευχάριστη εμπειρία που πραγματικά τη θυμάμαι με πολύ χαρά. Τις πρώτες δεν μπορώ να πω ότι ήταν ό,τι πιο καλό μου έχει συμβεί στη ζωή μου, αλλά εν τούτης μπορεί να γίνει χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και το ίδιο ισχύει και για τις ενδοσκοπήσεις του πεπτικού. Βέβαια, εκεί υπάρχει μια διαφορά. Για τις ενδοσκοπήσεις του ανώτερου πεπτικού, ο ασθενής θα πρέπει να μείνει νηστικός. Λέμε δηλαδή ότι θα πρέπει να γίνει ολονύκτια νηστεία, να μην φας, να μην πιεις τίποτα δηλαδή στη διάρκεια της νύχτας και θα έρθεις την άλλη μέρα το πρωί εντελώς νηστικό.